η περισσότερη μαγεία χάνεται μέσα στα αυτονόητα. Και όταν μπαίνουμε στη διαδικασία του να θεωρούμε κάποια πράγματα αυτονόητα, όπως το να πούμε στον σύντροφό μας «Σ' αγαπώ» ή ότι είσαι πολύ όμορφη ή πολύ όμορφος, ή να λέμε πράγματα τα οποία λέγαμε στην αρχή της σχέσης, τότε αυτό σταδιακά μπαίνει στη μηχανικότητα του δικού μας εγκεφάλου αλλά και του εγκεφάλου του άλλου ανθρώπου. Όταν κάτι λοιπόν γίνεται μηχανικότητα, γίνεται ρουτίνα, φεύγει από το προσκήνιο και πηγαίνει στο παρασκήνιο. Πλέον λοιπόν δεν έχει τόσο πολύ την εστίασή μας, με αποτέλεσμα να γίνεται ένας αυτοματισμός. Όπως για παράδειγμα πηγαίνουμε στη δουλειά μας το πρωί, είτε με το τρένο είτε με το αυτοκίνητο, και αρκετές φορές ανοιγοκλίνουμε τα μάτια μας και κάποια στιγμή έχουμε φτάσει και λέμε πότε έφτασα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί έχει περάσει στην αυτοματοποίηση και πλέον δεν δίνει προσοχή ο εγκέφαλος, ο οποίος θέλει απλά να γλιτώσει ενέργεια και να χρησιμοποιεί αυτή την ενέργεια για άλλες λειτουργίες. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό το επικοινωνιακό κομμάτι, γιατί πολλές φορές άλλο θέλουμε να πούμε, άλλο νιώθουμε, άλλο λέμε, άλλο ακούει ο άλλος, άλλο καταλαβαίνει και σε άλλο απαντάει. Σε αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας έχει πολύ ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε αυτά τα παιχνίδια αυτογνωσίας τύπου ρουκζουκ, όπου κάθονται πάρα πολλοί άνθρωποι, ο ένας έχει την πλάτη στον άλλον, εκτός από τους πρώτους δύο ανθρώπους, όπου ο πρώτος άνθρωπος μεταφέρει μία εικόνα, μία πληροφορία στον δεύτερο, χωρίς καν να μιλάει. Μπορεί για παράδειγμα να κάνει ότι οδηγεί μία μηχανή. Και έτσι ο ένας προσπαθεί με τη σειρά του να μεταδώσει αυτό που είδε, αυτό που βίωσε στον επόμενο. Και στο τέλος δείχνει αυτούς τους δύο δίπλα-δίπλα σε ξεχωριστά βίντεο και ο πρώτος κάνει έτσι ότι οδηγεί η μηχανή και η άλλη χορεύει. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι το μήνυμα που ξεκινάει στο τέλος δεν έχει καμία σχέση με το μήνυμα που λαμβάνεται. Η εύκολη πρακτική λοιπόν που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι η εξής, και μάλιστα μπορούμε να την πάμε και σε ένα δεύτερο επίπεδο, όπως θα δούμε αμέσως τώρα. Έστω λοιπόν ότι εσύ κάθεσαι πάρα πολύ στον υπολογιστή και έρχεται ο σύντροφος ή σύντροφος και σου λέει να σου πω κάτι, δεν έχεις τίποτα άλλο να κάνεις, όλη μέρα κάθεσαι στον υπολογιστή. Αυτό μέσα του έχει και κάποια επίθεση. Εάν λοιπόν μπορέσεις και δεν γίνεις αμυντικός, δεν γίνεις αμυντική, μπορείς αυτό να το μετατρέψεις και να το επιστρέψεις πίσω με ένα πολύ ωραίο τρόπο και να πεις, εάν κατάλαβα καλά, σε ενοχλεί που κάθομαι τόσες ώρες στον υπολογιστή. Αυτό σημαίνει ότι θα ήθελες να περνάμε περισσότερο χρόνο μαζί, περισσότερο ποιοτικό χρόνο μαζί και ίσως δεν σου δίνω τόση σημασία με αυτά που κάνω. Ή ίσως μήπως εννοείς ότι σπαταλάω πάρα πολύ χρόνο στον υπολογιστή ενώ θα μπορούσα να κάνω πολλά περισσότερα πράγματα είτε για τη δουλειά μου, είτε για το σπίτι, είτε για εμάς, είτε για εμένα τον ίδιο. Όπως βλέπουμε εδώ λοιπόν, ο άνθρωπος που εξέφρασε το παράπονο, να το πούμε έτσι, αυτή τη μικρή επίθεση, ίσως είχε κάτι άλλο από πίσω. Πολλές φορές, ειδικά αν δεν έχουμε δουλέψει ψυχοθεραπευτικά, δεν ξέρουμε να αναγνωρίσουμε και τα δικά μας συναισθήματα, αλλά ούτε και να εκφράσουμε με τον κατάλληλο τρόπο αυτό το οποίο μας ενοχλεί. Δηλαδή, άλλο λέμε και άλλο εννοούμε. Εάν θέλεις, δοκίμασε αυτόν τον νέο, να το πούμε έτσι, τρόπο επικοινωνίας, αυτόν τον τρόπο σκέψης και λειτουργίας και παρατήρησε, έγινε κάποια αλλαγή στην τροπή των πραγμάτων, στο πώς εξελίσσεται αυτή η επικοινωνία, αυτή η συζήτηση που έχετε με τον σύντροφο ή τη σύντροφο.